Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμη εκπομπή 7x7, μια τηλεοπτική συμπαραγωγή του Ionian TV και του Crowd Channel. Σήμερα, μάλιστα, είναι και η πρώτη μας εκπομπή για το νέο έτος, το 2024, και εμείς σας ευχηθούμε το 2024 να είναι γεμάτο με υγεία, ευτυχία και φυσικά να πούμε πως σήμερα μου βλέπετε μόνο μου, αλλά από την επόμενη Τρίτη θα είναι εδώ μαζί μου και ο συνάδελφος, ο Γιάννης Ορεβίδης από το Corfu Channel. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη νέα αυτοδιοικητική περίοδο, η οποία ξεκίνησε από χθες, από την 1η Ιανουαρίου, και θα διαρκέσει για τα επόμενα 5 χρόνια. Και μάλιστα υπάρχουν πολλοί που αποχαιρέτησαν το 2023 χαρούμενοι, καθώς ήταν η χρονιά της εκλογής τους, και υποδέχονται το 2024 πλέον ως τη χρονιά από την οποία θα ξεκινήσουν από θέσεις ευθύνης το σχεδιασμό τους για αυτή την πενταετία, την οποία αναφέραμε στη νέα αυτοδιοικητική περίοδο. Μαζί μας είναι ο κύριος Παναγής Δραγκουλόγωνας, ο οποίος είναι ένας από τους ανθρώπους οι οποίοι εκλέθηκαν το 2023, πλέον είναι ο Δήμαρχος Άμμης. Κύριε Δραγκουλόγωνα, καλησπέρα και να ευχηθούμε φυσικά καλή χρονιά και καλή θητεία. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους σας και σε εσάς τους θεατές σας. Όλα τα καλύτερα εύχομαι και εγώ και για εσάς προσωπικά, το σταθμό σας και όλους τους συμπολίτες μας που μας παρακολουθούν. Να υπάρχει, όπως είπατε κι εσείς, υγεία πρώτα και κύρια απ' όλα, να υπάρχει αγάπη, να υπάρχει ηρεμία και σας ευχαριστώ και για τις ευχές σας. Να είστε για καλή καλά. Θητεία. Να είστε καλά και νομίζω πως το 2024 ξεκίνησε και σας βρήκε στη θέση του Δημάρχου. Είχαμε τις εκλογές του 2023, όπως αναφέραμε και εμείς, στον Δήμο Σάμις. Ένα Δήμο ο οποίος θα λέγαμε πως είναι από τους Δήμους που προέκυψαν, αν δεν κάνω λάθος, από την εκλογική διαδικασία του 2019. Οπότε μιλάμε στην ουσία για έναν Δήμο ο οποίος είναι νέος. Και φαντάζομαι αυτό σημαίνει και πολλές προκλήσεις. Ναι, ο Σύστατος είναι ένας Δήμος που προέκυψε. Υπήρχε παλιότερα Δήμος Άμμης μικρότερος. Εμείς ήδη από το 2010 είχαμε αντιδράσει στη συνένωση των Δήμων, δηλαδή στο σχέδιο τότε του κυρίου Ραγκούση, κάθε νησί και Δήμος. Ευτυχώς το 2019 μπορέσαμε και διασπάστηκε ο Δήμος Κεφαλονιάς Ονίος και αποκτήσαμε το Δήμο της περιοχής μας. Επειδή ήταν η επιθυμία της κοινωνίας της περιοχής, όχι επειδή κάποιος από εμάς το ήθελε. Όπως λέτε, είναι ένας νοσίστατος Δήμος. Η απερχόμενη πλέον, προηγούμενη Δημοτική Αρχή, γιατί πλέον εδώ και δύο μέρες είναι προηγούμενη Δημοτική Αρχή, δούλεψε πραγματικά άοχνα από την κατεύθυνση να σταθεί αυτός ο Δήμος στα πόδια της. Και παραλαμβάνοντας τη σκητάλη, εμείς θα προσπαθήσουμε να προσφέρουμε στους συντοπίτες μας και στην περιοχή και στους επισκέπτες μας ό,τι καλύτερο μπορούμε. Αναγνωρίζοντας πάντα, επαναλαμβάνω, και το μεγάλο κόπο που έκανε η προηγούμενη Δημοτική Αρχή για να μπορέσει αυτός ο Δήμος να σταθεί στα πόδια του. Εδώ αυτό χαίρομαι πάρα πολύ που το λέτε, διότι έχει σημασία, νομίζω, σε μια συζήτηση την οποία κάνουμε, να φανεί πως ότι αυτές οι αλλαγές στη λειτουργία των Δήμων, οι νέοι Δήμοι προέκυψαν, τα πρώτα χρόνια πάντα είναι δύσκολα. Και αυτό έχει μια σημασία που αναφέρετε, διότι όπως καταλαβαίνουμε, τα πρώτα χρόνια για κάθε νέο Δήμο ήταν πολύ δύσκολα στο να μπορέσει να λειτουργήσουν οι οργανισμοί του, να σταθεί στα πόδια του. Ήταν πολύ δύσκολο. Πλέον, καταρχήν, η διάδοχη κατάσταση έχει κάτι το οποίο έχει δουλευτεί, έχει προχωρήσει σίγουρα σε ένα βαθμό. Σίγουρα. Πατάμε πάνω στα βήματα της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής. Αλλά σας είπα, υπάρχουν τεράστιες ιστορίες. Να φανταστείτε ότι ο Δήμος Άμμης, η τεχνική του υπηρεσία, απαρτίζεται από δύο μόνο άτομα. Δύο υπαλλήλους έχει η τεχνική υπηρεσία, των οποίων κανένας δεν είναι πολιτικός μηχανικός. Όλος ο Δήμος Άμμης έχει 20 υπαλλήλους. Δηλαδή, αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πραγματικά τρομερά δύσκολο να μπορέσεις να εργαστείς με αυτές τις συνθήκες. Έγινε λάθος τότε, έπρεπε να υπάρξει μια πρόβλεψη οι νέοι Δήμοι να μπορέσουν να προσλάβουν μέσω ΑΣΕΠ, φυσικά δεν λέμε με άλλη διαδικασία, μέσω ΑΣΕΠ και με σύντομες διαδικασίες να προσλάβουν το απαραίτητο προσωπικό. Δυστυχώς, τότε που έγινε το σπάσιμο του Δήμου Κεφαλονιάς, δεν υπήρξε αυτή η μέρημνα. Όπως δεν υπήρξε και η μέρημνα οι νέοι Δήμοι να έχουν δικούς τους οργανισμούς. Με αποτέλεσμα να υπάρχουν αρκετά ζητήματα, κυρίως σε αυτό το επίπεδο, της έλλειψης οργανισμών του Δήμου Σάμις, και που βέβαια τώρα σε μεγάλο βαθμό καταργήθηκαν κι αυτοί, αλλά κυρίως της έλλειψης προσωπικού. Αυτό θυμάμαι και όλα ήταν και από τα θέματα που είχα θέσει προεκλογικά, δηλαδή την ενίσχυση του Δήμου προσωπικού. Και αυτό νομίζω πως είναι ένα αίτημα το οποίο το ακούμε λίγο πολύ σε όλους τους Δήμους, αλλά έχει μια ιδιαίτερη σημασία νομίζω στους ιδιωτικούς και στους μικρούς Δήμους. Γιατί σίγουρα και όταν. Κυρίως στους Δήμους που προέκυψαν από διάσπαση μεγαλύτερων Δήμων, όπως εμείς εδώ ή κάποιοι από τους Δήμους της Κέρκυρα, που πραγματικά δεν υπήρξε πρόβλεψη να πάρουν το απαραίτητο προσωπικό για τη λειτουργία τους.
Πράγματι, σε αυτό έχετε δίκιο, γιατί και εκεί είχαμε τη διάσπαση του 2019 ο ενιαίος Δήμος. Έγιναν τρεις Δήμοι, Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποντίων Νήσων, Βόρειας και Νότιας Κέρκυρας. Οπότε και εκεί είχα μια αλλαγή. Τώρα να μιλήσουμε για την επόμενη μέρα. Ποιοι είναι οι βασικοί στόχοι και τα πρώτα πράγματα τα οποία θα δούμε, διότι όπως καταλαβαίνουμε, μέσα σε αυτήν την αυτοδιοικητική περίοδο υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία έχετε θέσει κι εσείς. Κάποια θα λέγαμε είναι αυτά τα οποία συνηθίζουμε να βλέπουμε στις αυτοδιοικητικές παρατάξεις να θέτουν και στα Δημοτικό Συμβούλια και οι Δημοτικές Αρχές που αφορούν ζητήματα όπως η διαχείριση των απορριμμάτων, όπως το οδικό δίκτυο. Αλλά λέμε και ζητήματα τα οποία θα λέγαμε από τη δική σας, στο δικό σας πρόγραμμα είναι και πιο οραματικά και αναφέρομαι κυρίως σε ό,τι αφορά τις υποδομές και τις αναπλάσεις, τις οποίες έχετε αναφέρει και εσείς προεκλογικά ότι θα γίνουν και νομίζω πως αυτά δίνουν και μια κατεύθυνση σίγουρα πιο οραματική για την περιοχή. Και μια πολύ όμορφη περιοχή κιόλας. Κύριος στόχος για εμάς, καταρχήν αρχίζω από αυτό που είπατε, πολύ όμορφη περιοχή, ο κόλπος της Άμης, γενικά όλη η ακτογραμμή του Δήμου μας, αν τη δει κάποιος ο οποίος πρώτη φορά επισκέπτεται τα μέρη μας, θα διαπιστώσει ότι πραγματικά είναι μία από τις ομορφότερες ακτογραμμές σε όλη τη Μεσόγειο. Κύριος σκοπός μας, το είχαμε πει και προεκλογικά, και πρώτα και πάνω απ' όλα, είναι να προστατεύσουμε τη φυσική ομορφιά, να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας. Είτε με μικρές καθημερινές δράσεις που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση των απορριμμάτων, είτε με άλλες ενέργειες οι οποίες έχουν να κάνουν με την προστασία από διάφορα θέματα, όπως είναι για παράδειγμα οι εξορίξεις κτλ. Είναι μεγάλη κουβέντα, ας μην την αφήσουμε. Την αφήσουμε εδώ, μάλλον. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι το πρώτο και το κύριο για εμάς. Από εκεί και πέρα, κύριο μέλημά μας θα είναι η ενίσχυση των δράσεων της νεολαίας. Θέλουμε να αναβαθμίσουμε τις ήδη υπάρχουσες αθλητικές εγκαταστάσεις, να δημιουργήσουμε νέες αθλητικές εγκαταστάσεις και να στηρίξουμε τον πολιτισμό της περιοχής, γιατί ο πολιτισμός είναι όχι το μεγάλο μας όπλο, είναι το καλό μας φαγητό, λέμε εμείς. Είναι το καλό μας φαγητό. Καταλαβαίνουμε πώς το αναφέρετε αυτό και εδώ και, να προσθέσω... Και πρέπει στην καθημερινότητά μας να μπει ο πολιτισμός και από εκεί και πέρα σιγά σιγά να τον προβάλλουμε και να τον αξιοποιήσουμε και για τουριστικούς λόγους. Είναι δηλαδή για μας σημαντικό η καθημερινότητα των συνδημοτών μας και ακολούθως και η τουριστική ανάπτυξη, γιατί προφανέστατα σε τεράστιο βαθμό όλοι μας από τον τουρισμό ζούμε σε αυτές τις περιοχές. Αλλά δεν είναι το πρώτο και το κύριο μέλημά μας αυτό. Δηλαδή δεν θα στραφούμε σε μια ανάπτυξη του τουρισμού αποκλειστικά και μόνο για τον τουρίστα. Θέλουμε να αναπτύξουμε την περιοχή, να ζούμε καλά, να ζούμε όμορφα εμείς με την καθημερινότητά μας, με τον πολιτισμό μας, με τις αθλητικές μας δραστηριότητες και συγχρόνως να αναπτύξουμε και την περιοχή προς το σκοπό όπως οι επισκέπτες μας και να αυξηθούν και να είναι και αυξημένου εισοδηματικού προφίλ, ας το πούμε έτσι, ώστε να μπορέσουμε και εμείς να επιβιώσουμε, να ζήσουμε σε αυτόν τον τόπο αυτό που επιλέξαμε να ζήσουμε. Αυτό θα έχει ενδιαφέρον να δούμε και πώς θα γίνει. Εγώ έχω στο μυαλό μου σίγουρα, γιατί το είχαμε δει και το προηγούμενο διάστημα, και εδώ πάλι έρχομαι στην κουβέντα περί της διάσπασης των Δήμων. Έχω την αίσθηση κάποιος ο οποίος θέλει να επισκεφθεί τη Σάμη και να σου πω ότι και εγώ όταν κατέβηκα από το πλοίο και είδα τη Σάμη και εγώ εντυπωσιάστηκα. Ήταν αυτή η πρώτη αίσθηση η οποία δημιουργείται. Οπότε θα λέγαμε πως εγώ αυτό το συνέστημα το οποίο αναφέρατε το καταλαβαίνω. Από εκεί και πέρα όμως, σίγουρα στην εποχή την οποία ζούμε, παίζει μεγάλο ρόλο η τουριστική προβολή. Και επειδή εδώ, ναι, μεν έχουμε την διάσπαση του Δήμου, φαντάζομαι όμως ότι εδώ η προβολή θα είναι νέα για την Κεφαλονία. Και το λέω αυτό διότι υπάρχουν και τουριστικές επιτροπές και στους άλλους Δήμους που λειτουργούν. Οπότε ουσιαστικά κάθε τουριστικό όφελος ενός Δήμου στην ουσία θα πηγαίνει πακέτο, αν θέλετε, και με τους άλλους δύο Δήμους στην Κεφαλονιά, διότι μιλάμε, γιατί στο μυαλό του επισκέπτη υπάρχει η Κεφαλονιά κυρίως ως brand. Και από εκεί και πέρα, δεν ξέρω και κατά πόσο στο στόχο το οποίο αναφέρεται θα μπορέσει να υπάρξει αυτή η ισορροπία. Δηλαδή, να έχουμε τουρισμό μεν, αλλά παράλληλα να υπάρχει και μια απόλυτη αρμονία με τα ζητήματα τα οποία θέσατε και λίγο πιο πριν. Αυτό είναι το ζητούμενο και είναι το δύσκολο. Δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά γι' αυτό και θα εργαστούμε. Και συνεπικουρώντας αυτό το που είπατε για την κοινή τουριστική υποβολή, θα σας πω κάτι το οποίο το είχαμε πει και πρόσφατα. Ότι η ανάπτυξη του Δήμου Σάμης, η ανάπτυξη της περιοχής του Δήμου Σάμης, συμβάλλει τα μέγιστα στην ανάπτυξη όλου του νησιού. Είναι προφανές αυτό. Γιατί επειδή γνωρίζετε από τη Φωνιά, η παραλία της Αντισάμου, η παραλία του Μύρτου, το Φυσκάρδο, η Άσος, το σπήλαιο της Δρογκαράτης, το λιμοσπήλαιο της Μελισσάνης, που όλα αυτά βρίσκονται
στην περιοχή του Δήμου Σάμης, συμβάνουν τα μέγιστα στην ανάπτυξη του τουρισμού όλου του νησιού, διότι ο κάθε επισκέψης, ακόμα και αν μείνει στο Αγωστόλι, στη Σκάλα, στην Παλική, οπουδήποτε, θα επισκεφτεί και το Μύρτο, θα επισκεφτεί και την Αντίσαμο και τα Σπήλαια και το Φυσκάρδο και την Άσο. Οπότε είναι προφανές ότι αυτή η ανάπτυξη ακολουθεί όλο το νησί, την ανάπτυξη του Δήμου Σάμης, πρώτον. Και δεύτερον, αυτό που είπατε, ότι είναι επιβεβλημένο η τουριστική προβολή να είναι ενιαία για το όλο το νησί και για τους τρεις Δήμους και για το Δήμο Ιθάκης και αν θέλετε και για όλη την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Δεν θα ήταν άσχημο. Εγώ σε αυτό να σας πω ότι μου φαίνεται σαν ιδέα, επειδή το έχουμε ακούσει και άλλες φορές πολύ σωστή, διότι υπάρχουν πολλά. Απλά εδώ κολλάει αυτό το ζήτημα το οποίο και εμείς πολλές φορές έχουμε κάνει ρεπορτάζ. Υπάρχει ένα ζήτημα βέβαια στη διασύνδεση των Ιωνίων Νήσων, διότι πράγματι θα μπορούσε κανείς να επισκεφθεί όλα τα Ιωνίων νησιά και να δει αυτή την φυσική ομορφιά, αλλά υπάρχει αυτή η δυσκολία, την οποία την καταλαβαίνετε και εσείς ως μόνιμος κάτοικος Κεφαλονιάς. Είναι δύσκολο ένας Κεφαλονιάτης να πάει στην Κέρκυρα, ένας Κερκυραίος στην Κεφαλονιά και πάει λέγοντας λόγω της συγκοινωνίας. Εδώ έχουμε αυτό το μειονέκτημα, θα έλεγα, που και εκεί πρέπει να γίνουν ενέργειες για να μπορέσει να βελτιωθεί. Να σας πω, πριν από δύο μέρες έκλεισε ένας ωραίος κύκλος προσωπικά για εμάς, ο κύκλος της περιφέρειας Ιωνίων Νήσων. Έκλεισε προσωρινά, το πούμε. Επί 9,5 χρόνια πηγαινόμασταν δύο φορές το μήνα στην Κέρκυρα. Γνωρίζω πώς είναι. Υπήρξαμε αντιπεριφέρειες. Γι' αυτό σας το έθεσα και φαντάζομαι και στις περιοδίες πάλι. Πραγματικά είναι πολύ δύσκολη η μετακίνηση, αλλά αυτό δεν πρέπει να μας αφήσει ούτε μια στιγμή να σκεφτούμε κάτι που έχει να κάνει με την μη ύπαρξη της περιφέρειας Ιωνίων Νήσων. Είναι ένα ζητούμενο για μας να υπάρξει αυτή η περιφέρεια, όπως υπάρχει, να γιγαντωθεί και σιγά σιγά να δούμε και τα θέματα της διασύνδεσης. Η Κεφαλονιά ήδη με τη Λευκάδα και με τη Ζάκυνθο έχει μια αρκετά καλή διασύνδεση τους θερινούς μήνες. Υπάρχουν καθημερινά δρομολόγια και διπλά δρομολόγια. Είναι ένα ζήτημα τώρα η δυσκολία, ας πούμε, να πας από την Κέρκυρα στη Ζάκυνθο. Αλλά τουλάχιστον από την Ιθάκη, τη Λευκάδα και τη Ζάκυνθο προς την Κεφαλονιά μπορείς να κινηθείς καθημερινά και σχετικά εύκολα και σχετικά γρήγορα, γιατί είναι κοντινές οι αποστάσεις όλους τους θερινούς μήνες. Πράγματι, αυτή πάντως είναι μια ωραία συζήτηση, την οποία πραγματικά θεωρώ ότι μπορούμε να συζητάμε για ώρα για αυτά τα ζητήματα, διότι είναι ζητούμενο να υπάρχει μια, αν θέλετε, κοινή πρωτοβουλία όλων των Δήμων και τις περιφέρειες μαζί σε ό,τι αφορά την τουριστική προβολή. Και εγώ εδώ παράλληλα μπορώ να βάλω και τον πολιτισμό που έχω στο μυαλό μου σαν ιδέα, γιατί και εκεί θεωρώ πάλι αυτός ο πολιτισμικός πλούτος ο οποίος υπάρχει στα Ιωνία νησιά, πάλι επίσης είναι κάτι το οποίο είναι αναγκαίο η πρώτη βαθμή να συμπράξει φυσικά πάντα με τον δεύτερο βαθμό. Και νομίζω πως είναι ένα ζήτημα. Μα σας είπα ήδη για τον πολιτισμό μας, τον πολιτισμό των νησιών μας. Εμείς καταρχήν, συμφωνώ με αυτό που είπατε, να το προβάλλουμε και αυτό προς τα έξω, αλλά κυρίως να το εντάξουμε ακόμα περισσότερο στην καθημερινότητά μας, να το αναβαθμίσουμε, να το κάνουμε γνωστό στη νέα γενιά και μετά εκ των πραγμάτων θα ενταχθεί και στο κομμάτι της προβολής και της τουριστικής προβολής. Είναι κομμάτι, όπως επίσης κομμάτι και εμείς θα κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Θέλουμε να ξεφύγουμε από το ήλιος και θάλασσα. Θέλουμε να κινηθούμε σε άλλες μορφές τουρισμού, όπως επαναλαμβάνουν κομμάτι λοιπόν και η γαστρονομία. Υπάρχουν ζητήματα τα οποία μπορούμε να προβάλλουμε που έχουν οι περιοχές μας, έχουν τα νησιά μας και να αναπτύξουμε ένα άλλο μοντέλο τουρισμού που είναι αυτό το οποίο είναι και το ζητούμενο τελικά. Και μια τελευταία ερώτηση, η οποία ξέρω πως είχατε κι εσείς στο μυαλό σας, που θα είναι μια από τις πιο δύσκολες προκλήσεις. Και το λέω αυτό γιατί δεν είναι και αποκλειστικά πρόκληση των δημάρχων, αλλά οι δήμαρχοι κάθε φορά είναι αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να βγουν μπροστά και να ζητήσουν από την πολιτεία βοήθεια. Αναφέρομαι κυρίως σε ό,τι αφορά την υγεία, το χώρο της υγείας, το κέντρο υγείας το οποίο υπάρχει. Εκεί φαντάζομαι από τη δική σας πλευρά η στελέχωση είναι ένα ζητούμενο το οποίο θα το διεκδικήσετε. Κοιτάξτε, εμείς, προφανέστατα το είπατε και εσείς, το διεκδικούμε. Δεν είναι ότι εμείς μπορούμε να προσλάβουμε για το συνοφιστικό προσωπικό για το κέντρο υγείας. Πλην όμως, πέραν της διεκδίκησης, είμαστε ξεκάθαροι και έχουμε πει ότι μία από τις πρώτες αποφάσεις του Δημοτικού μας Συμβουλίου θα είναι το να χορηγήσουμε ένα μηνιαίο επίδομα σε όλους τους νεοπροσλαμβανόμενους γιατρούς, είτε για τα αγροτικά ιατρία του Δήμου μας, είτε για το κέντρο υγείας Άμης, υπό την προπόθεση βέβαια ότι θα παραμείνουν και θα συνεχίσουν να εργάζονται στο κέντρο υγείας ή στα αγροτικά ιατρία. Γιατί συνήθως έρχεται κάποιος και μετά από δύο εβδομάδες του πηγαίνει στο Αργοστόλι. Εμείς θέλουμε να συνδράμουμε το έργο της πολιτείας. Η πολιτεία θα πρέπει καταρχήν. Συγγνώμη, ήρθε το γάτος, κάτσε με στη μισή.
Θέλουμε η πολιτεία να προσλάβει προσωπικό και εμείς θα συνδράμουμε. Σας είπα, μία από τις πρώτες μας αποφάσεις θα είναι αυτή. Εμείς αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και να, φυσικά θα τα ξαναπούμε και νομίζω πως καλή αυτό το χρονιά να έχετε, συγγνώμη για την εισβολή της Αλβαρούλας. Ήταν πολύ ευχάριστη εισβολή. Να είστε καλά. Πώς λέγεται? Αλβάρο. Ωραία. Αλβάρο. Ήταν μια... Ωμέγα, είναι θηλυκό. Ήταν μια ευχάριστη εισβολή, θα λέγαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να ευχηθούμε επίσης και πάλι καλή θητεία και σίγουρα θα ξαναπούμε και για αυτά τα ζητήματα τα οποία θέσατε, που είναι πολύ σημαντικά. Πάρα στη διάθεσή σας. Καλή λιτιά χρονιά να έχετε. Να είστε καλά. Θα περάσουμε τώρα στους Παξούς, τους όμορφους Παξούς, εκεί όπου θα συναντήσουμε τον Δήμαρχο Παξών, τον κύριο Σπύρο Βλαχόπουλο, ο οποίος ανανεώνει τη θητεία του για τρίτη φορά θα είναι δήμαρχος, εκλέγεται δήμαρχος στους Παξούς. Κύριε Βλαχόπουλε, καλησπέρα. Καλή χρονιά να ευχηθούμε με υγεία, ευτυχία και ένα ευτυχισμένο 2024. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά με υγεία. Είπαμε ότι για τρίτη φορά δήμαρχος, εκλέγεστε δήμαρχος Παξών και φαντάζομαι αυτή η θητεία που ξεκίνησε από εχθές, από την 1η Ιανουαρίου, είναι μια θητεία η οποία θα λέγαμε ξεκινά για εσάς με το μυαλό να συνεχιστεί αυτό το οποίο έχει δημιουργηθεί τα προηγούμενα χρόνια. Κοιτάξτε, ξεκινά με δύο στόχους. Ο ένας είναι να ολοκληρώσουμε τα έργα που είναι ενταγμένα και κάποια από αυτά έχει ξεκινήσει και η υλοποίησή τους, να τα ολοκληρώσουμε. Και ο άλλος είναι να πετύχουμε μία μετάβαση ομαλή στην επόμενη δημοτική θητεία, αφού έχουμε στις τάξεις μας πλέον αξιόλογα άτομα ηλικίας από 30 μέχρι 40 ετών με καλές σπουδές, με πολύ καλή παρουσία στην τοπική κοινωνία, που νομίζω ότι μπορούν να αναλάβουν την υποχρέωση τη συνέχιση του έργου που έχει κάνει η παράταξή μας ξεκινώντας από το 2014. Οπότε, όπως καταλαβαίνω, κύριε Δήμαρχε, ξεκινάτε την θητεία σας έχοντας λάβει την απόφαση που αυτή θα είναι και η τελευταία θητεία στην οποία είστε στη θέση του Δημάρχου. Και ουσιαστικά από εκεί και πέρα, κάποιος άλλος από την παράταξη θα είναι αυτός ο οποίος θα θέσει υποψηφιότητα για να εκλεγεί Δήμαρχος στις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές. Νομίζω πως αυτό το οποίο λέτε, εκεί καταλήγουμε πως είναι μάλλον η τελευταία μου θητεία. Αυτό μας είπατε μόλις τώρα. Ναι, νομίζω ότι έτσι θα γίνει. Ωραία, ξεκινάμε με ένα στοιχείο, θα λέγαμε ιδιαίτερο, διότι είναι αρχή της νέας θητείας. Αλλά θυμάμαι βέβαια και στο παρελθόν ότι όταν σας είχαμε ρωτήσει πριν τις εκλογές αν θα ξαναθέσετε υποψηφιότητα, μας είχατε πει πως θεωρώ πως τρεις θητείες είναι ικανές προκειμένου να μπορέσεις να έχεις ένα αποτέλεσμα το οποίο θα έχει συνέχεια. Και το λέω αυτό διότι σας είχαμε δέσει το ερώτημα τότε και σήμερα ουσιαστικά φαίνεται πως έχετε λάβει αυτή την αποφασία. Ο πρώτος στόχος είναι τα έργα. Να σταθούμε λίγο σε αυτά λοιπόν. Σε αυτή τη νέα αυτοδιοικητική περίοδο που ξεκινά, κυρίως ποια είναι τα πιο βασικά έργα τα οποία θα δουν οι κάτοικοι των Παξών να ολοκληρώνονται και επίσης ποιο είναι και το όραμα το οποίο θέλετε να δημιουργήσετε, για να πάμε και στο δεύτερο θέμα το οποίο αναφέρατε, προκειμένου η επόμενη δημοτική αρχή, τη νέα αυτοδιοικητική περίοδο, να βρει τους Παξούς να είναι ακόμα πιο μπροστά. Κοιτάξτε, το πρώτο έργο, σημαντικό έργο που θα δούμε να ολοκληρώνεται, είναι το έργο που γίνεται στο λιμάνι του Γαΐου, από όπου είναι και τα πλάνα που παίζουν τώρα. Είναι ένα έργο αναβάθμισης λιμενικών εγκαταστάσεων μέσα από το πρόγραμμα Ελλάδα-Ιταλία, το Interreg, το οποίο υλοποιείται βέβαια κυρίως με ευθύνη του Όλγη, αφού αυτό είναι ο εταίρος που έχει την αρμοδιότητα για το λιμάνι. Και είναι σε ένα στάδιο 85% τώρα νομίζω του φυσικού του αντικειμένου, οπότε θα είναι και το πρώτο που θα δουν να τελειώνει μέσα στο 24. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο γιατί θα αναβαθμίσει πάρα πολύ τις παρεχόμενες υπηρεσίες στο λιμάνι του Γαΐου, τόσο στα πλοία που εκτελούν την σύνδεση μεταξύ που εξυπηρετούν την επιβατική κίνηση δηλαδή, μεταξύ Παξών Ιδουμενίτσας και Παξών Κέρκυρας, όσο και στα τουριστικά σκάφη που καταπλέουν στο νησί κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Στη συνέχεια, θα πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε μέσα στο 24
την κατασκευή του πράσινου σημείου και των γωνιών ανακύκλωσης, που είναι ένα έργο που εντάχθηκε το 2018 με έναν αρχικό προϋπολογισμό 360.000 ευρώ και τώρα μετά την ορίμανση της μελέτης έχει φτάσει τις 980.000 ευρώ. Είναι πλέον έτοιμο το έργο να δημοπρατηθεί και πιστεύω ότι θα έχουμε ανάδοχο μέσα στο 2024. Το δεύτερο έργο αυτής της κατηγορίας έργων αφορά το σταθμό μεταφόρτωσης και γενικότερα το χώρο της πρώην ΧΑΔΑ, όπου πρέπει να γίνει η αποκατάστασή του και να αποκτήσουμε επιτέλους μια σύγχρονη υποδομή για την προσωρινή εναπόθεση και διαχείριση των απορριμμάτων. Υπάρχουν και άλλα ενταγμένα έργα που αφορούν κυρίως την ίδρυυση και ειδικότερα την παρακολούθηση της λειτουργίας των εγκαταστάσεων και των δικτύων, όπου όταν ολοκληρωθεί, μεταξύ άλλων, θα διευκολύνει πάρα πολύ τη λήψη των ενδείξεων και την έκδοση των λογαριασμών. Και βεβαίως τα δύο μεγάλα έργα μέσα από το Τρίτσις, που είναι η ηλεκτροκίνηση, από την οποία θα πάρουμε μηχανήματα και οχήματα με συνολικό προϋπολογισμό 1.000.000 ευρώ. Και βεβαίως το μεγάλο ποσό που έχουμε εξασφαλίσει, 1.440.000 ευρώ, για την ψηφιακή σύγκληση του Δήμου, όπου και εκεί με την ολοκλήρωσή του θα έχουμε πλέον ένα Δήμο με όλες τις δυνατότητες που προσφέρει η ψηφιακή εποχή, και αυτό κυρίως θα αντανακλά στο επίπεδο των υπηρεσιών που παρέχουμε στους πολίτες και στην αμεσότητα με την οποία θα μπορούμε να παρέχουμε αυτές τις υπηρεσίες. Τώρα, σε ό,τι αφορά το σχεδιασμό για την πενταετία που έχουμε μπροστά μας, οι δύο κύριοι στόχοι είναι η αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας από την μία πλευρά, με μία στόχευση να καλύψουμε όσο μπορούμε το κενό που υπάρχει στην έβρεση προσιτής στέγης για τους ανθρώπους που υπηρετούν στο νησί, είτε υπό την ιδιότητα του εκπαιδευτικού, είτε υπό μία άλλη ιδιότητα, δηλαδή του αστυνομικού, του πυροσβέστη, των ανθρώπων του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Ελπίζω ότι θα καταφέρουμε τουλάχιστον να έχουμε ολοκληρωμένη μελέτη και χρηματοδότηση για να πραγματοποιηθεί αυτό το project. Και βέβαια, οπωσδήποτε θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με την αξιοποίηση εναλλακτικών πηγών ενέργειας, ώστε να μειώσουμε το ενεργειακό κόστος, καταρχήν των δημοτικών εγκαταστάσεων, γιατί όπως πιθανότατα γνωρίζετε, η ίδρυυση, για παράδειγμα στο νησί, εξυπηρετείται από μονάδες αφαλάτωσης, οι οποίες είναι τρομερά ενεργοβόρες και με τα κόστη της ηλεκτρικής ενέργειας είναι πλέον επιβεβλημένο να εξασφαλίσουμε μια εναλλακτική πηγή για να μπορέσουμε και τις υπηρεσίες να κρατήσουμε σε υψηλό επίπεδο και τα δημοτικά τέλη να τα συγκρατήσουμε. Κάναμε πολύ πρόσφατα μια αναπροσαρμογή των τελών ώστε να ισορροπήσει κάπως η ανταποδοτικότητα, ειδικά στην ίδρυυση. Οπότε νομίζω ότι είναι μονόδρομος η επιλογή αυτή και πιστεύω ότι θα αποδώσει για να εξασφαλίσουμε τουλάχιστον για τα επόμενα 10 χρόνια μια δυνατότητα συγκράτησης του κόστους των παρεχομένων υπηρεσιών. Εγώ από όλα όσα είπατε, κύριε Δήμαρχε, που είναι πάρα πολλά και από ό,τι φαντάζομαι, ειδικότερα ο πρώτος άξονας που αφορούσε τα έργα είναι έργα τα οποία θα δούμε να ολοκληρώνονται μέσα σε αυτό το διάστημα, έτσι δεν είναι? Δηλαδή μέχρι το τέλος της ετίας θα έχουν ολοκληρωθεί, από ό,τι κατάλαβα. Σωστά, και παρέλειψα να πω και για μια μεγάλη παρέμβαση που θα γίνει στο νοδικό άξονα με χρηματοδότηση από πόρους του Δήμου, όπου θα είναι ένα έργο προϋπολογισμού 500.000 ευρώ που σίγουρα θα δημοπρατηθεί και αυτό εντός του 2024.
Αυτό όμως εγώ το οποίο θέλω να σταθούμε και το λέω αυτό διότι και στο παρελθόν έχουμε κάνει ένα άλλο και συζήτηση και θεωρώ πως είναι και μία πρόκληση για τους μικρούς νησιωτικούς δήμους είναι αξιοποίηση, όπως είπατε, της δημόσιας περιουσίας προκειμένου να μπορέσουν άνθρωποι που στελεχώνουν υπηρεσίες του δημοσίου, νευραλγικές υπηρεσίες θα λέγαμε για ένα δήμο να μπορέσουν να αξιοποιηθούν ώστε να υπάρχει η έβρεση εργασία ή να μπορέσει κάποιο άνθρωπο να πάρει αυτή την απόφαση, να πει ότι θα μείνω στου παξού. Εκεί υπάρχουν ακίνητα τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν. Είναι ακίνητα τα οποία εκτιμάτε πω αν υπάρχουν, απαιτείται μια διαδικασία που απαιτεί χρόνο, ώστε να μπορέσουν να αξιοποιηθούν. Και πώ ακριβώ το έχετε και στο μυαλό σα αυτό το πλάνο, διότι νομίζω πω έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, διότι αυτό το οποίο ακούμε πολλέ φορέ είναι ότι. Τα νησιά όπως η Παξή, όπως η Ιθάκη, είναι μέρη τα οποία είναι ευλογημένα, είναι πάρα πολύ όμορφα. Όμως το ζητούμενο πάντα είναι να είναι στελεχωμένα και οι υπηρεσίες που αφορούν την υγεία και οι υπηρεσίες όπως αυτές τις οποίες αναφέρατε και λίγο πιο πριν. Κύριε Καποδίστρα, ο Δήμος Παξών δυστυχώς δεν διαθέτει μεγάλη ακίνητη περιουσία μιλώντας για κτίρια που θα μπορούσαν να καλύψουν ανάγκες στέγασης, μετριώντας τα δάχτυλα του ενός χεριού τα κτίρια που έχουμε, και αυτά είναι παλαιά και χρειάζονται ανακαίνιση για να μπορείς να πεις ότι εκεί μπορείς να φιλοξενήσεις έναν δημόσιο υπάλληλο. Ο Δήμος όμως διαθέτει εκτάσεις, έχει οικόπεδα στα οποία θα μπορούσαν να ανεγερθούν κατοικίες με το στόχο να εξυπηρετηθούν αυτοί οι άνθρωποι, και υπάρχει αυτή την ώρα μια δυνατότητα, μια νομοθετική δηλαδή πρόβλεψη υπάρχει, όπου μπορούμε είτε σε συνεργασία με ιδιωτικό φορέα είτε με φορείς του δημοσίου να προχωρήσουμε σε μια τέτοια δράση, αρκεί βέβαια να εξασφαλιστούν τα απαραίτητα κεφάλαια. Και τώρα να σταθούμε σε ένα άλλο κεφάλαιο, το οποίο το αναφέρουμε συνεχώς όταν το ακούμε προεκλογικά, το αναφέρουμε καθ' όλη τη διάρκεια μιας θητείας με έναν δήμαρχο, με έναν περιφερειάρχη, αυτό το οποίο ονομάζουμε τουριστική προβολή. Η αλήθεια είναι πως η Παξή είναι ένα μέρος στο οποίο η τουριστική προβολή λίγο πολύ είναι κάτι το οποίο θα μπορούσαμε όπως πηγαίνει και στον αυτόματο, διότι υπάρχουν μια σειρά από συγκυρίες ευχάριστα, λέγαμε, που αυτό το νησί βρίσκεται πάντα στο επίκεντρο και σου δημιουργεί πολλούς λόγους να το επισκεφθείς. Εδώ θα ήθελα να σταθούμε λίγο σε αυτό το σημείο. Σε ό,τι αφορά τον τουρισμό, ποιες είναι οι προτάσεις και αν και εσείς εκτιμάτε πως θα πρέπει, ίσως και πιο εντατικά πλέον, όλος ο πρώτος βαθμός της τοπικής αυτοδιοίκησης, όλοι οι Δήμοι των Ιωνίων, φυσικά σε εργασία και με την περιφέρεια, να έχουν μια κοινή στρατηγική. Βέβαια, πάντα αυτό το οποίο λέμε ότι υπάρχει το πρόβλημα της συγκοινωνίας μεταξύ των νησιών, αλλά νομίζω πως εδώ είναι ιδιαίτερα σημαντικό πρώτος και δεύτερος βαθμός να συνεργαστούν και να υπάρχει μια στρατηγική η οποία θα αναβαθμίσει ακόμα περισσότερο τον τουρισμό, που είναι και το ισχυρό χαρτί, αν θέλετε, της περιφέρειας Ιωνίων νήσων. Είναι σίγουρα σημαντική η διαβαθμιδική συνεργασία. Και δεν πρέπει να. Και φυσικά και με τους φορείς να προσθέσω, διότι και οι φορείς, μην ξεχνάμε ότι οι άνθρωποι που εργάζονται στον τουρισμό, οι επαγγελματίες του τουρισμού, είναι και αυτοί οι οποίοι έχουν σίγουρα έναν καθοριστικό λόγο και γνωρίζουν πάρα πολύ καλά πώς κινείται η αγορά. Και αυτοί σίγουρα σε ένα τέτοιο πλαίσιο οφείλω να το αναφέρω και αυτό. Ναι, λοιπόν, να επανέλθουμε στο προηγούμενο. Είναι σημαντική διαβαθμιδική συνεργασία. Υπήρχε και ήταν σε ένα καλό επίπεδο μέχρι που βρεθήκαμε αντιμέτωποι με την πανδημία. Εκεί υπήρξε αναστολή όλων των δράσεων προβολής των τουριστικών προορισμών και ειδικότερα των προορισμών της περιφέρειας Ιωνίων Νήσων. Νομίζω ότι τώρα που έχει ξεπεραστεί το πρόβλημα, τουλάχιστον δεν είμαστε σε καραντίνα, γιατί είναι προφανές ότι ο κορονοϊός υπάρχει, και μάλιστα τώρα τελευταία παρατηρείται και μια έξαρση, αλλά είναι πολύ πιο ήπια τα συμπτώματα πλέον, και αφού δεν υπάρχουν περιορισμοί στις ταξιδιωτικές μετακινήσεις, μπορούμε να πούμε ότι η κατάσταση έχει ομαλοποιηθεί. Τώρα λοιπόν θα ξαναμπούμε και στους ρυθμούς αυτούς που
υπήρχαν πριν σε ό,τι αφορά τη συμμετοχή σε διεθνείς τουριστικές εκθέσεις, σε προβολή των τόπων μας μέσα από τα ηλεκτρονικά μέσα ενημέρωσης και με συμμετοχή σε συνέδρια που γίνονται ώστε να ενημερωθούμε και εμείς για το πώς εξελίσσουν τα πράγματα, ποιες είναι οι απαιτήσεις των τουριστών που μας επιλέγουν για να κάνουν τις διακοπές τους και πάντα να ανοιχνεύσουμε και την δυνατότητα εξέβρεσης νέων αγορών, διότι πρέπει να σας πω ότι εμείς που κυριαρχούμαστε από την βρετανική αγορά ανησυχούμε λίγο τώρα τελευταία, γιατί υπάρχουν δείγματα κάμψης της προσέλευσης από τη Μεγάλη Βρετανία, όπως και δείγματα μείωσης του διαθέσιμου εισοδήματος των Βρετανών. Και πρέπει οπωσδήποτε να μας απασχολήσει το ποιες είναι οι νέες αγορές στις οποίες θα πρέπει να απευθυνθούμε και πόσο γρήγορα μπορούμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα από την επαφή μας με αυτές τις αγορές. Πράγματι, και αυτό το θέμα, μιας και αναφερθήκατε στην πανδημία, να πω ότι το είχαμε. Θυμάμαι, είχε συζητηθεί και το διάστημα της πανδημίας τότε που η Βρετανία είχε μια ιδιαίτερη πολιτική σε ό,τι αφορά ταξίδια. Θυμάστε με τους περιορισμούς και λέγαμε πως λόγω της εξάρτησης που υπάρχει από τους Βρετανούς τουρίστες. Από τότε ξεκινούσε αυτή η συζήτηση του να στραφούν τα νησιά στην καμπάνια τους και σε άλλες αγορές. Εδώ, εγώ να προσθέσω και αυτό το οποίο επίσης έχουμε ακούσει, για να κλείσουμε τη συζήτηση, είναι πως σε αυτή τη διάσταση θα μπορούσε να επεκταθεί και η τουρκική σεζόν και για λίγο παραπάνω, και αυτή ενδεχομένως ήταν και μια λύση και με τον εγχώριο τουρισμό, αλλά και πάλι με άλλες αγορές που αυτά τα δύο νομίζω είναι αλληλένετα, έχω την αίσθηση, και σίγουρα αποτελούν πάντοτε ένα στοίχημα και για τους επαγγελματίες του τουρισμού, αλλά και για την τοπική αυτοδιοίκηση. Εμείς σε αυτό το σημείο, κύριε Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, να ευχηθούμε και πάλι καλή θητεία και καλή χρονιά και ευτυχισμένο το νέο έτος. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Να είστε καλά και είμαι σίγουρος θα τα ξαναπούμε σύντομα. Θα περάσουμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μένετε συντονισμένοι. Επιστρέφουμε εδώ και πάλι σε λίγα λεπτά στην εκπομπή 7x7. Στο Δήμο Λουξιρού θα πάμε τώρα, εκεί όπου η νέα χρονιά του 2024 βρήκε ξανά στον Δημαρχιακό Θεόκο τον Γιώργο Κατσιβέλη. Είναι μαζί μας ο Δήμαρχος Λουξιρού, να τον καλησπερίσουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να ευχηθούμε καταρχάς καλή χρονιά, με υγεία, ευτυχία και καλή θητεία. Καλή χρονιά να έχουμε. Εύχομαι το νέο έτος που μόλις μπήκε να μας βρει όλους με υγεία, ευτυχία, δύναμη και στον καθένα ξεχωριστά να πραγματοποιήσει τις επιθυμίες του. Αυτές οι ευχές είναι το ζητούμενο σίγουρα, υγεία και ευτυχία. Αναφέρομαι ξανά σε καλή θητεία, η οποία είναι η δεύτερη, διότι μιλάμε και σε αυτή την περίπτωση για έναν Δήμο ο οποίος είναι νεοσύστατο, του κάτω του 19 και στην Κεφαλονιά άλλαξε ο αυτοδιοικητικός χάρτης. Έχουν ξαφνικά τρεις Δήμους. Ωστόσο, εσείς έχετε ως πλεονέκτημα, θα λέγαμε, σε αυτήν την νέα θητεία, το ότι υπάρχει η εμπειρία της προηγούμενης, διότι η προηγούμενη σίγουρα τα πράγματα φαντάζομαι θα ήταν πιο δύσκολα για έναν Δήμο ο οποίος συστήνεται πρώτη φορά. Οπότε στην παρούσα φάση ξεκινάμε, νομίζω, ξεκινάμε έχοντας στην αφετηρία την εμπειρία της προηγούμενης τετραετίας. Ακριβώς. Και σε συνάρτηση αυτό και με την εμπειρία της προηγούμενης θητείας και στον ενίο Δήμο Κεφαλονιάς, όπου υπήρξε και εκεί αντιδήμαρχος, οπωσδήποτε μετράει αυτή η εμπειρία. Στήσαμε ένα Δήμο το 2019 από το 0. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, τα έχουμε ξαναπεί. Ένα Δήμο που είχε πάρα πολλές προκλήσεις. Έπρεπε να το ξεκινήσουμε, να στήσουμε, να τον κάνουμε βιώσιμο το Δήμο Λουξιρίου. Παράλληλα, είχαμε να αντιμετωπίσουμε πολύ μεγάλα προβλήματα, όπως όλοι θυμόμαστε, Ιανούς, μπάλους, φυσικές καταστροφές, δηλαδή πανδημία, ενεργειακή κρίση στη συνέχεια και βέβαια τις αποκαταστάσεις ακόμα από τους σεισμούς του 2014. Ένας Δήμος που είχε πληγεί ανεπανόρθωτα.
Ευτυχώς τα καταφέραμε σε πολύ μεγάλο βαθμό και αυτό οι πολίτες το είδαν και μας επιβράβευσαν, είδαν τις προσπάθειες, είδαν μπροστά τους να εκτελούνται έργα, να πραγματοποιούνται πράγματα που τους είχαμε υποσχεθεί. Έτσι αποδείξαμε ότι είμαστε μια δύναμη αξιοπιστίας και πρόοδου, όπως είναι και ο τίτλος του συνδυασμού μας, και μας εμπιστεύθηκαν με ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, μια δεύτερη θητεία συνεχόμενη, που εξαιτίας αυτού του μεγάλου ποσοστού ακριβώς νιώθουμε και εμείς ότι είμαστε υποχρεωμένοι και με ακόμα μεγαλύτερες ευθύνες για να οδηγήσουμε το Δήμο μας στην ανάπτυξη και στις καλύτερες ημέρες. Ελπίζω πάντως και όχι μόνο για εσάς, γενικότερα για όλους τους δημάρχους είναι αυτή η ευχή. Η νέα θητεία να μην έχει τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίστηκαν. Είχαμε την πανδημία που ήταν ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Ωστόσο, στη δική σας περίπτωση, στο Δήμο Λεξιδωρίου, αναφερθήκατε πριν και στις φυσικές καταστροφές και τα προβλήματα τα οποία προκάλεσαν. Βέβαια, σε αυτή τη θητεία έχουμε και τη διαφορά ότι είναι 5 χρόνια. Είναι μία από τις αλλαγές οι οποίες υπάρχουν. Έχουμε την αλλαγή που αφορά την απλή αναλογική, που και αυτό είναι κάτι από το οποίο το επισημαίνουν πολλοί οι δήμαρχοι ό,τι αφορά τις αποφάσεις στα δημοτικά συμβούλια. Εδώ όμως αυτό το οποίο θέλουμε να δούμε είναι πως σε αυτό το διάστημα των 5 χρόνων, ποια είναι τα έργα στον δικό σας Δήμο τα οποία θα δούμε να ολοκληρώνονται, και μετά στο δεύτερο ερώτημα είναι ποια είναι και τα έργα τα οποία σχεδιάζονται. Δηλαδή, σε αυτήν την πενταετία θα μπουν οι βάσεις για να δρομολογηθούν ενδεχομένως για μια επόμενη θητεία, ενδεχομένως και μέσα στην πενταετία. Να σταθούμε δηλαδή στο τι θα ολοκληρωθεί και ποιος είναι και ο σχεδιασμός. Ακριβώς. Εμείς στο σχεδιασμό τον οποίο έχουμε κάνει και που τον καταθέσαμε στους πολίτες οι οποίοι μας εμπιστεύθηκαν, έχουμε βάλει ως βασικές προτεραιότητες καταρχάς την ολοκλήρωση των αποκαταστάσεων από τους σεισμούς. Ήδη σε αυτό το κομμάτι δουλεύουμε εντατικά. Ήδη και το Δημαρχείο είναι σε εξέλιξη η επισκευή του. Αυτή τη στιγμή δουλεύουν και σήμερα ακόμα μέσα και επισκευάζεται. Το θέατρο, το Δημοτικό Θέατρο, το οποίο είχε ζημίες από το σεισμό, και εκείνο έχει δημοπρατηθεί το έργο. Με τη νέα χρονιά θα επαναδημοπρατηθεί, διότι δυστυχώς στην πρώτη φάση ο διαγωνισμός βγήκε άγωνος. Επομένως, τώρα στρεφόμαστε σε έργα τα οποία έχουμε βάλει ως βασική προτεραιότητα για την επόμενη μέρα, για την ανάδειξη, για την ανάπτυξη του τόπου. Ποια είναι αυτά? Με βασική προτεραιότητα, λοιπόν, με απόλυτη προτεραιότητα, θα έλεγα, είναι η δημιουργία μαρίνας φιλοξενίας σκαφών στην πόλη του Λεξιδωρίου. Είναι ένα πάγιο αίτημα όλων των προηγούμενων ετών, το οποίο πιστεύουμε ότι αυτή τη στιγμή έχει οριμάσει αρκετά και είναι η ώρα το Λεξιδωρίου να αποκτήσει τη δική του μαρίνα φιλοξενίας σκαφών. Είναι ένα εργοστάσιο αφαλάτωσης που έχουμε καταθέσει πρόταση στο ΙΜΕΠΕΡΑ. Περιμένουμε να ανοίξει και το νέο πρόγραμμα του ΙΜΕΠΕΡΑ για το 2024, για να παίρνει 2.000 κυβικά πόσιμο νερό η πόλη του Λεξιδωρίου. Είναι πολύ σημαντικό η φυσική πόρη, το νερό να υπάρχει σε αυθονία και βασικά να μπορούμε να, ως ένα αγαθό να το έχουμε πλέον από τη βρύση μας. Είναι μετά η ανάπλαση του παραλιακού μετώπου που έρχεται να γίνει σε συνάρτηση και με την μαρίνα την οποία έχουμε ζητήσει. Το παραλιακό μέτωπο που ουσιαστικά είναι η πύλη εισόδου στην πόλη του Λεξιδωρίου είναι ένα πεδίο δόξης λαμπρό, θα έλεγα, διότι είναι ένα παραλιακό μέτωπο πάνω από 3 χιλιόμετρα μήκος, το οποίο ευελπιστούμε να το αναβαθμίσουμε, να γίνει μια ανάπλαση που θα είναι φιλική και προς τον επισκέπτη και προς τον πολίτη, δημιουργώντας ποδηλατόδρομους, δημιουργώντας χώρους αναψυχής, περιπάτου κτλ. Και τελευταία, θα έλεγα, ένα εμβληματικό έργο για την περιοχή μας, που είναι η πρόσβαση στην παραλία της πλατείας Άμμου. Είναι μια παραλία η οποία είναι πλέον διάσημη, γιατί έχει γίνει μεγάλος ντόρος γύρω από το όνομά της, αφενός για την ομορφιά της, για το μοναδικό φυσικό κάλος στην περιοχή στην οποία βρίσκεται, στα Κυπούργια, στο δυτικότερο άκρο της Κεφαλονιάς, αλλά και γιατί μέχρι σήμερα δεν είναι προσβάσιμη εξαιτίας των δυσκολιών που έχει. Εκεί λοιπόν επεξεργαζόμαστε μια μελέτη ήδη που είναι σε εξέλιξη για την προσβασιμότητα στην παραλία. Και παράλληλα, μέσω άλλων χρηματοδοτικών εργαλείων, ήδη έχουμε αποκαταστήσει, έχουμε φτιάξει το δρόμο, πρόσφατα ασφαλτοστρώθηκε, οπότε είναι εύκολη πλέον η πρόσβαση στο σημείο εκείνο που θέλουμε να δημιουργήσουμε με κάποιες προδιαγραφές σαν τελεφερίκ, σαν ένα είδος ασανσέρ στο βράχο, το οποίο θα είναι ασφαλές και θα μπορεί ο επισκέπτης να κατέβει σε αυτή την παραλία. Παράλληλα, βέβαια, εκτός από αυτά που είναι βασικές προτεραιότητες, τρέχουν και άλλα έργα. Ήδη έχουμε σε εξέλιξη ένα έργο που έχει δημοπρατηθεί, οδοποιίας 3,5 εκατομμυρίων ευρώ, που είναι με προγραμματική με την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων,
όπου έχουμε αποκαταστάσεις οδών, τα οποία είναι 3,5 εκατομμύρια όπως σας είπα. Έχουμε ολοκληρώσει μία μελέτη με τη βοήθεια της ΜΟΔ, επίσης 3,5 εκατομμύρια οδικής ασφάλειας. Άρα τα επόμενα χρόνια από πλευράς οδοποιίας θα γίνουν έργα τουλάχιστον 7 εκατομμυρίων ευρώ, καθαρά έργα οδικής ασφάλειας για το δικό μας δίκτυο. Παράλληλα είναι σε εξέλιξη το έργο της αγροτικής οδοποιίας. Ένα τεράστιο έργο από το Αντώνη Στρίτση, 40 χιλιόμετρα νέα αγροτικής οδοποιίας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη μέση του έργου αυτού, το οποίο αναμένεται να ολοκληρωθεί μέσα στο 24, ίσως και στο 25, γιατί έχει ένα χρονοδιάγραμμα 2 ετών. Επίσης, έχουμε σε εξέλιξη διαγωνισμούς που αφορούν την ψηφιακή πόλη, είναι το Smart City, με 1,5 εκατομμύριο, ψηφιακές εφαρμογές, έξυπνες διαβάσεις στην πόλη, κάμερες οι οποίες θα μπορούν να εντοπίσουν τον καπνό και τη φωτιά στα χωριά μας, εκεί που κινδυνεύουν από πυρκαγιές, έξυπνες θέσεις πάρκινγκ και μια σειρά άλλων εφαρμογών. Έχουμε επίσης δημοπρατήσει το έργο της προμήθειας ηλεκτρικών οχημάτων, ηλεκτροκίνηση, όπου και εκεί ο Δήμος θα προμηθευτεί 10 ηλεκτρικά οχήματα, μπαίνοντας στη νέα εποχή της κίνησης και για να ανανεώσει και το στόλο του. Επίσης έχουμε δημοπρατήσει, έχουμε διαγωνισμό σε εξέλιξη για την ενεργειακή αναβάθμιση όλου του δικτύου ηλεκτροφωτισμού του Δήμου μας. 4.500 φωτιστικά θα αλλάξουν σε όλο το Δήμο με την έγκριση αυτού του διαγωνισμού, είναι τώρα στον έλεγχο του ηλεκτρικού συνεδρίου, όπου πλέον θα έχουμε νέα φωτιστικά, υπάρχουν σε πολλές κοινότητες και μέσα στην πόλη παλιά φωτιστικά, τα οποία θα αντικατασταθούν με νέα LED, νέας τεχνολογίας, μικρότερης κατανάλωσης, καλύτερης απόδοσης. Και μια σειρά άλλων μικρών έργων με αναπλάσεις, ήδη είναι σε εξέλιξη η ανάπλαση σε 5 πλατείες μέσα σε γειτονιές του Δήμου μας, και έρχεται και ενεργειακή αναβάθμιση με παγκάκια έξυπνα, με αντικατάσταση φωτιστικών σε όλους τους πεζόδρομους. Γενικά έχουμε κάνει πολλή δουλειά τα προηγούμενα χρόνια που σιγά σιγά θα βγαίνει και στα επόμενα χρόνια της νέας μας θητείας. Από ό,τι μου λέτε, δηλαδή, θα είναι μια πενταετία στην οποία όλη η προεργασία των προηγούμενων χρόνων θα αρχίσει να αποτυπώνεται και θα φαίνεται. Εγώ, από όσα είπατε, επειδή είναι πολλά ζητήματα τα οποία είναι κοινά, θα λέγαμε, στα Ιωνία νησιά, όπως για παράδειγμα οι ενέργειες οι οποίες θα γίνουν στο οδικό δίκτυο. Είναι πάντα ένα ζητούμενο αυτό και φαντάζομαι για κάθε δήμαρχο είναι ζητούμενο. Εμένα, αυτό το οποίο θέλω να σταθούν περισσότερο και είναι από τα πρώτα που αναφέρατε, είναι αυτό το οποίο αφορά την Μαρίνα. Εκεί θέλω να ρωτήσω σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε, διότι είναι σίγουρα ένα έργο που θα λέγαμε οραματικό για την περιοχή, διότι και θα αλλάξει το κλίμα, αν θέλετε, θα μεταβάλει το κλίμα της τοπικής οικονομίας, δημιουργώντας μια νέα δραστηριότητα, θα τονώσει την τοπική οικονομία. Και απ' την άλλη, βλέπουμε και τελευταία, και αυτό και εσείς τώρα ως αυτοδιοικητικό στρατό έχετε δει και σε άλλους Δήμους οι οποίοι κινούνται σε αυτήν την κατεύθυνση, ότι ο θαλαίος τουρισμός τα τελευταία χρόνια όχι απλώς πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Γιατί και τα χρόνια της πανδημίας, θα λέγαμε, είχε γράψει πολύ σημαντικές επιδόσεις. Εδώ σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε, λοιπόν, διότι σίγουρα είναι ένα έργο το οποίο αξίζει να το συζητήσουμε λίγο παραπάνω. Πολύ σωστά τα αναφέρατε όλα όσα είπατε, ακριβώς αυτό είναι. Θεωρούμε ότι είναι ένα έργο το οποίο είναι το βασικότερο για την ανάπτυξη τοπικής οικονομίας και την ανάπτυξη γενικότερα και του Δήμου αλλά και όλης της Κεφαλονιάς. Έχει αλλάξει πλέον ο τρόπος του τουρισμού, έχει στραφεί ο κόσμος, πολύ σωστά είπατε, στο κομμάτι του τουρισμού της κρουαζιέρας, στο κομμάτι του τουρισμού με τα σκάφη αυτά αναψυχής. Είναι στο στάδιο της μελέτης και της πλέον για να υποβληθεί πρόταση στο ΕΣΠΑ. Έχουμε ανοιχτή γραμμή με το Υπουργείο Ναυτιλίας, όπου μας υποστηρίζει η επιτελική δομή του Υπουργείου Ναυτιλίας για το έργο αυτό. Η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι αν όχι μέσα στο μήνα Ιανουάριο, τον επόμενο μήνα θα έχουμε στα χέρια μας τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για να πάει η έγκριση στην αποκεντρωμένη και στη συνέχεια είναι μας σε επαφή για να ενταχθεί σε κάποιο από τα χρηματοδοτικά εργαλεία του ΕΣΠΑ. Πράγματι είναι ένα πολύ μεγάλο έργο, ένα έργο θα έλεγα βληματικό και οραματικό και άκρος αναπτυξιακό για τον τόπο μας, που θα αλλάξει όλη την τοπική οικονομία, θα δώσει νέα όθηση στην περιοχή, θα δώσει νέες θέσεις εργασίας και το θεωρούμε εξόχως σημαντικό. Ελπίζουμε ότι θα πραγματοποιηθεί και μένουμε στα λόγια και στη δέσμευση του ίδιου του Πρωθυπουργού που είχε επισκεφθεί το Λιξούρι, ο οποίος είχε αναφερθεί σε δύο συγκεκριμένα έργα, στο Ματζαβινάτιο Νοσοκομείο για την αναβάθμισή του
και το δεύτερο στη Μαρίνα που πρέπει πλέον το Λιξούρι να αποκτήσει για να περάσει την επόμενη μέρα στο κομμάτι της τουριστικής ανάπτυξης. Εδώ πάντως, αν δούμε ότι υπάρχει και μία, με βάση και την υποδομή του οποίου υπάρχει, εκτιμάται πως επειδή είπατε μέσα στο στάδιο της μελέτης, είναι κάτι το οποίο απαιτεί και αρκετό χρόνο για να γίνει. Μετά τη μελέτη θεωρείται πως φυσικά, αν η διαδικασία κυλήσει χωρίς καθυστερήσεις, τις οποίες συχνά συναντούμε σε έργα, πιστεύετε πως είναι κάτι το οποίο μπορεί και μέσα στην πενταετία να ολοκληρωθεί. Το λέω γιατί εσείς γνωρίζετε πολύ καλά και την υποδομή που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αν όλα πάνε καλά, φυσικά χωρίς καθυστερήσεις, έτσι. Το βάζω και αυτό ότι. Οπωσδήποτε μπορεί να ολοκληρωθεί εφόσον προχωρήσουν οι αδειοδοτήσεις που απαιτούνται. Η μελέτη χωροθέτησης της Μαρίνας πρέπει να γίνει σε συνεργασία με το Λιμενικό Ταμείο, γιατί είναι χώρος ευθύνης του Λιμενικού Ταμείου, και βέβαια οι αδειοδοτήσεις περιβαλλοντικές. Θεωρούμε όμως ότι ναι, μπορεί μέσα στην πενταετία να έχει ολοκληρωθεί. Και θα έλεγα ότι αν όλα πάνε καλά και αρκετά νωρίτερα από το τέλος της πενταετίας που θα είναι το 2028. Και κάτι ακόμα θέλω να ρωτήσω που έχει, σχετίζεται με τον τουρισμό. Εσείς είστε ένας δήμος ο οποίος ουσιαστικά, το Δήμος Λεξουρίου, οποιαδήποτε καμπάνια φαντάζομαι γίνει τουριστικής προβολής, είναι νομίζω είναι απαραίτητο να γίνει σε συνεργασία και με τους άλλους δύο δήμους, γιατί ο κάθε ταξιδιώτης, είτε προέρχεται από την Ελλάδα, από το εξωτερικό, έχει στο μυαλό την Κεφαλονιά. Εδώ θέλω να σας ρωτήσω αν και εδώ, από τη δική σας πλευρά, επειδή υπάρχουν και κάποια δεδομένα, επειδή υπάρχουν τουριστικές επιτροπές, πλέον έχουμε και νέα περιφερειακή αρχή, αν εδώ πιστεύετε κι εσείς ότι πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία όλου του βαθμού του πρώτου βαθμού της τοπικής αυτοδιοίκησης, μια, αν θέλετε, μεγαλύτερη συνεργασία και στην Κεφαλονιά, στο επίπεδο των τριών δήμων και φυσικά με την περιφέρεια, προκειμένου το τουριστικό προϊόν, που είναι και νομίζω η δύναμή μας στα Ιωνία νησιά, να πάει ακόμα παραπέρα, ακόμα καλύτερα. Ακριβώς. Ποντάρουμε πολύ στον τουρισμό, είναι γεγονός, δεν μπορεί κανένας να το αφισβητήσει αυτό. Είναι ο βασικός πυλώνας εσόδων για τις περιοχές μας, για τους δήμους μας, για τα Ιόνια νησιά, για όλη την Ελλάδα. Ασφαλώς και είμαστε στην κατεύθυνση ότι θα πρέπει το brand name Κεφαλονιά να αντιμετωπίζεται συνολικά, να αντιμετωπίζεται από τους τρεις δήμους της Κεφαλονιάς με συνεννόηση και σαν Κεφαλονιά. Οπωσδήποτε κάθε δήμος μπορεί να προβάλλει τις δικές του ομορφιές, τα δικά του πλεονεκτήματα, όμως θα πρέπει να συνεργαζόμαστε και ως Κεφαλονιά να προβαλλόμαστε και να διεκδικούμε. Αυτό κάναμε και την πρώτη θητεία μας. Συνεργαζόμαστε άψογα με τις τουριστικές επιτροπές και του Δήμου Σάμνης και του Δήμου Αργοστολίου. Έχουμε ένα κοινό τόπο βρύ επικοινωνίας και προώθησης του νησιού. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι θα πρέπει να συνεχιστεί αυτό και την επόμενη πενταετία, να ενισχύσουμε και με άλλες δράσεις ίσως την προβολή. Εχθρός του καλού πάντα είναι το καλύτερο, στη συνεργασία και με την περιφέρεια, να μπορέσουμε να οθήσουμε ακόμα περισσότερο και να διαφημίσουμε το νησί μας. Πάντως, επειδή μιλάμε για τον τουρισμό, θα έλεγα ότι εμείς σαν Δήμος έχουμε σε απόλυτη προτεραιότητα να στηρίξουμε και να βοηθήσουμε και τον πρωτογενή τομέα. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί ο τουρισμός να είναι το μεγάλο κομμάτι των εσόδων, όμως δεν θέλουμε να μείνουμε στη μονοκαλλιέργεια του τουρισμού, γιατί αυτό είναι κάπως και επικίνδυνο. Εμείς λοιπόν ως Δήμος θα ανακοινώσουμε τους επόμενους μήνες και με την τοποθέτηση ειδικών συμβούλων για το κομμάτι αυτό, να ενισχύσουμε τον πρωτογενή τομέα, να βοηθήσουμε τους παραγωγούς μας στο κομμάτι της εξωστρέφειας, της σωστής οργάνωσης της παραγωγής. Και γενικότερα με ποιο τρόπο θα μπορούμε να πούμε πάλι η Παλική, ο Δήμος Λιξουρίου, μια περιοχή που κάποτε τροφοδοτούσε όλη την Κεφαλονιά, αποκτά και πάλι πολύ ισχυρό πρωτογενή τομέα και τα προϊόντα τα οποία παράγει πλέον μπορεί να αποκτήσουν επιπρόσθετη αξία. Εμείς σε αυτό το σημείο σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχηθούμε και πάλι καλή χρονιά με καλή θητεία και φυσικά θα τα ξαναπούμε και θα είμαστε στην κοινωνία όλο το επόμενο διάστημα. Καλή συνέχεια, κύριε Δήμαρχε, και πάλι καλή χρονιά. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Να ευχηθώ και εγώ για ακόμη μια φορά καλή χρονιά σε όλους. Να έχουμε μια καλή θητεία όλοι οι συνεργάτες μου, οι αντιδήμαρχοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι, όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, και να είναι επικοδομητικό και γόνιμο κάθε Δημοτικό Συμβούλιο και κάθε προσπάθεια που γίνεται στον τόπο μας να στεθεί με επιτυχία μέσα από τις διαφορές, από τις διαφωνίες και από τη σύνθεση των προτάσεων. Εύχομαι να βγει κάτι καλό για τον τόπο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ.
Κυρίες και κύριοι, ακόμη εκπομπή 7x7 στο τέλος. Εμείς τώρα ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τρίτη. Από όλους εμάς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ και φυσικά καλή χρονιά και ευτυχισμένο το 2024.